Και πάμε να δούμε τώρα όλες τις εξελίξεις που αφορούν το ναυάγιο της Ζακίνθου. Να συνδεθούμε με τον κύριο Νίκο Πέιτα, είναι πολιτευτής της Νέας Δημοκρατίας και δικηγόρος. Τον έχουμε κοντά μας για να δούμε όλες αυτές τις εξελίξεις, την κατάργηση της Επιτροπής του Ναυαγίου, τι θα γίνει τελικά, ποιος θα είναι αρμόδιος. Καλησπέρα σας κύριε Πέιτα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλησπέρα και εσάς και στους τηλεθεατές σας. Μετά και την κατάργηση της Επιτροπής, η οποία είχε έρθει με νομοθέτημα του 2021 εκείνο το καλοκαίρι, και στην πραγματικότητα μπορούμε να πούμε ότι μοιράζονταν μια ευθύνη από κοινού με τον Υπουργό Τουρισμού σε σχέση με τη διαχείριση και διοίκηση του ναυαγίου, πλέον μόνος αρμόδιος είναι ο Υπουργός Τουριστικής Ανάπτυξης από κοινού με τους Υπουργούς Πολιτικής Προστασίας και κλιματικής αλλαγής, όπου πλέον με κοινές υπουργικές τους αποφάσεις δύναται να καθορίζουν τους όρους και επισκεψιμότητας αφενός και αφετέρου τυχόν έργων που πρέπει να γίνουν προκειμένου να παραμένει ασφαλής στην περιοχή. Δεν υπάρχει κάτι το ιδιαίτερο ή κάτι το επιπλέον. Το μόνο διαφορετικό που αλλάζει σε σχέση με την προηγούμενη ακριβώς περίοδο είναι ότι πια η Επιτροπή, η οποία συγκροτούνταν και αντιπροσωπεύονταν σε αυτήν διάφοροι τοπικοί φορείς, όπως ο Δήμος, η Περιφέρεια, το Επιμελητήριο, η Ξενοδοχειακή Συλλογή, πλέον καταργείται. Σωστά. Καταργείται λοιπόν και αλλάζει η ευθύνη. Συγγνώμη, ναι. Το ναυάγιο, η περιοχή του ναυαγίου, τόσο στην παραλία, όσο και ψηλά, αυτό που αποκαλούμε ντόπιοι φρύδι, δηλαδή το όριο του Πρανούς, διοικείται αποκλειστικά και μόνο από υπουργούς. Είναι στο ανώτερο διοικητικό επίπεδο. Αυτή η επιτροπή που είχε συσταθεί τόσα χρόνια δεν είχε πάρει τις απαραίτητες αποφάσεις. Δηλαδή, για να φτάσαμε στην κατάργησή της, σημαίνει ότι κάτι δεν είχε πάει σωστά, έτσι. Δηλαδή, αυτό που λέτε είναι σωστό. Το έχει αποδεχθεί ήδη και ο νομοθέτης, αυτή τη στιγμή που είχε θέσει μια επιτροπή και πλέον την καταργεί. Όμως, όπως είπα και στην αρχή, η επιτροπή δεν ήταν μόνο μια αποκλειστικά αρμόδια, μοιράζονταν την ευθύνη μαζί με τον Υπουργό Τουρισμού. Ξέρω ότι είχαν γίνει διάφορες συζητήσεις προπαρασκευαστικές, πλην όμως η αλήθεια είναι ότι δεν κατάφερε να περατώσει κάποιο σημαντικό έργο, εκτός, αν δεν κάνω λάθος, από τη φύλαξη της παραλίας για μία χρονιά. Τώρα, να πούμε σε τι κατάσταση είναι το ναυάγιο. Παραμένει κλειστό, η παραλία. Σε κάθε περίπτωση κλειστό και μάλιστα αυτό, κυρία Σπυροπούλου, ήδη από τον προηγούμενο Μάρτιο, από τον προηγούμενο νόμο, αποτυπώνεται μέσα στο ίδιο το κείμενο του νόμου, μαζί με τις υπουργείες αποφάσεις που το συνοδεύουν, όπου η παραλία του ναυαγίου είναι απολύτως απαγορευμένη να επισκεφτεί από οποιονδήποτε. Όταν λέω απολύτως απαγορευμένη, συνιστά ποινικό και διοικητικό αδίκημα το γεγονός ότι κάποιος μπορεί ηθελημένα ή αθέλητα να βρεθεί εκεί. Επίσης υπάρχει εξαιρετικά μεγάλος περιορισμός ως προς τα πλωτά μέσα, ως προς τα καραβάκια που πλησιάζουν την παραλία και πάντοτε σε απόσταση περίπου γύρω στα 50 μέτρα από την ακτή. Και φυσικά υπάρχει ο απόλυτος επίσης περιορισμός και απαγόρευση το να βρίσκεται κάποιος στο όριο του Πρανούς 10 μέτρα από το όριο του, από το φρύδι. Μάλιστα. Τώρα, είχαμε την πρόταση. Το ναυάγιο να είναι και πάλι μια κλειστή περιοχή. Ο μόνος αρμόδιος είναι και πάλι, λέω, το επίπεδο των 3 υπουργών. Το Υπουργείο. Πρόταση λοιπόν είχαμε του κύριου Ακτύπη, του βουλευτή, να δημιουργηθεί νέα επιτροπή που να διαχειρίζεται ο Δήμος, πρόταση συγκρότησης αυτοδιοικητικού σχήματος για τη διαχείριση του ναυαγίου. Εσείς πάνω σε αυτό τι λέτε, θα βοηθούσε κάτι τέτοιο, θα ήταν κάτι παρόμοιο με την Επιτροπή? Πιθανόν να βοηθούσε, αλλά ξέρετε, αυτή η συζήτηση, αν μου επιτρέπετε, είναι και λίγο εσωτερική. Τι θέλω να πω. Ναι. Το να ισχυριζόμαστε ότι θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε επιτροπές, φορείς ή οτιδήποτε άλλο στη Ζάκυνθο, η αλήθεια είναι ότι είναι πολύ ενδιαφέρουσα, ίσως και εξαιρετικά ρομαντική. Αλλά στο τέλος της μέρας, εκείνο που έχει σημασία είναι τι συνιστά νόμος. Χωρίς να μεταβληθεί το νομοθετικό πλαίσιο, δεν υπάρχει πιθανότητα να είναι οποιοσδήποτε άλλος αρμόδιος ή οποιοσδήποτε άλλος φορέας, είτε της τοπικής αυτοδιοίκησης, είτε οποιοδήποτε άλλου τομέας του κράτους, να μπορέσει να επέμβει στην Επιτροπή. Εάν λοιπόν η συζήτηση είναι να αλλάξουμε τον νόμο, η αλήθεια είναι ότι εκεί θα μπορούσαν να γίνουν πολλά πράγματα, γιατί μάλλον δεν φαίνεται να τα έχουμε καταφέρει όσο θα θέλαμε, ως προς την αποτελεσματικότητα. Αλλά από εκεί και πέρα, όλες οι άλλες συζητήσεις, δυστυχώς αυτό που λέμε οι νομικοί, παρέλκουν. Δεν έχει και κανένα νόημα. Μη σε αυτό ψέματα. Αυτή τη στιγμή, ποιοι διαχειρίζονται το ναυάγιο? 3 υπουργοί. Τίποτα. Τέλος. Για να αλλάξει αυτό, απαιτείται νόμος.
Τέλος, ναι, ακριβώς. Ότι είναι αρμοδιότητα των τριών αυτών υπουργών, ό,τι και αν συμβεί. Σε υπουργικό επίπεδο. Βέβαια. Μιλάμε για το κόσμημα της Ζακίνθου, μιλάμε για το τουριστικό αυτό θέρετρο, το σύμβουλο της Ζακίνθου, το σύμβουλο. Για ολόκληρο το εθνικό τουριστικό προϊόν. Και αυτό, αν μου επιτρέπετε, είναι και εξαιρετικά δυσάρεστο. Τα είχαμε ήδη πει και κατά το παρελθόν. Βέβαια. Και πολύ φοβάμαι ότι πρέπει να τα ξαναπούμε και πάλι. Το δυστύχημα, ξέρετε, είναι ανεξαρτήτως της νομικής διάστασης του ζητήματος. Και κατά τη γνώμη μου είναι κάτι εξαιρετικά δυσάρεστο, ότι για δεύτερη χρονιά, από ό,τι φαίνεται, και δηλαδή την προσεχή τουριστική σεζόν του 2024, η Ζάκυνθος θα πορευτεί. Η Ζάκυνθος και η χώρα, αλλά και η Ζάκυνθος, αν μου επιτρέπετε με ένα αίσθημα ντοπιότητας λίγο περισσότερο, θα πορευτεί με ένα τουριστικό αξιοθέατο κλειστό, απαγορευμένης επισκεψιμότητας ή, για την ακρίβεια, επισκεψιμότητας από απόσταση. Έχω ξαναπεί ότι το ναυάγιο, μετά από όλες αυτές τις ενέργειες, δυστυχώς έχει καταστεί μουσιακό έκθεμα. Και δεν είμαι καθόλου βέβαιος για το κατά πόσον αυτό το τουριστικό έκθεμα θα μπορέσει να συγκρατήσει τις τουριστικές επισκέψεις στο νησί. Η Ζάκυνθος, να ξέρετε, είναι ένας τόπος που ανθεί με τον τουρισμό. Δεν είναι τόσο εύκολο να ανταποκριθούμε σε άλλες προκλήσεις ή σε μια άλλη μορφή οικονομίας. Είναι αλήθεια αυτό. Είναι μια πραγματικότητα δυσάρεστη μεν, αλλά καλά κάνετε και το θέτετε. Είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα το τι θα γίνει. Το είχα πει από την αρχή, έχω δεχτεί μάλιστα και αρκετή κριτική, πλην όμως επιμένω στη θέση μου και η θέση μου είναι μία. Χρειαζόμαστε ένα ναυάγιο επισκέψιμο με όρους ασφάλειας. Άλλα επισκέψιμο με όρους ασφάλειας. Ακόμα και αν αυτό θα σήμαινε ότι θα μπορούσαν να το επισκέπτονται 5, 6, 10, 20, 50 άνθρωποι την ημέρα κατά ομάδες ή οτιδήποτε άλλο. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, επισκέψιμο. Ο τουρισμός είναι μια βιωμένη πραγματικότητα. Δεν μπορεί να περιβάλλεται μέσα σε μια γυάλα το ναυάγιο και να εκτιμούμε ότι αυτό δεν θα επιδράσει την τουριστική κίνηση του νησιού μας τα επόμενα χρόνια. Δεν μπορούμε να λαμβάνουμε τέτοιου είδους αποφάσεις με ευκολία. Βέβαια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Πέτα.